Πάνω στους 3 στα βουνά που είναι σαν κολομέρια, καθότανε ο Όμηρος με την ψόλη στα χέρια. Καθώς μαλακιζότανε και σκόρπαγε το χύσι, του ήρθε η θεία έμπνευση το έπος του να αρχίσει. Χάθηκε Αγαμέμνο να μου κλέψαν το λενάκι, και άλλος τώρα χαίρεται το ωραίο της μουνάκι. Έφυγε η Ελένη μου με τον ωραίο πάρη, σαν να μην είχα εγώ αρχίδια και παπάρι. Στο λέω Αγαμέμνο να στο λέω αν δεν γυρίσει, εγώ στο γιο του Πρία μου θα πω να με γαμίσει. Ησύχασε Μενέλα, μην κάνεις σαν μωρό. Το ξέρεις πως τις πουσκές εγώ τις τιμωρώ. Θα τον βουτήξω τον πινέ και θένα βλαστινέ και θένα βλαστινήσει, την ώρα που αποφάσισε να σου την εγαμίσει. Φίλε μου Αγαμέμνονα, φιλέ Μενέλα, γεια σου. Ή όπως λένε οι σύγχρονοι, ψωλή μου στα σκυλιά σου. Το μάθα Μενέλα, μεγάλε μου μαλάκα. Συνέσκασε ο ψολάρας και στόχωσε στη μάπα. Σαν η Ελένη σου φύγε, δικιά σου είναι η βλακεία. Όμως μην απελπίζεσαι, σου μένει μαλακία. Εδώ που σε καλέσαμε σε χουμανάκι, μην το πειράζεις το λοιπόν ετούτο το μαλέα. Να το σκεφτούμε το λοιπόν το τι μπορεί να γίνει, και τι μεγάλη προσβολή γρήγορα να ξεπλύνει. Τι διάολο Αγαμέμνη, τι διάολο Αγαμέμνονα, γιατί με λένε ακόμα δεν τελείωσες και μου ήρθε η ιδέα. Εγώ προτείνω το λοιπόν να μεταμφιεστούμε, εμείς στη αστυνομική στην 3 οι δυο να πούμε. Εγώ του τμήματος ειδών και εσύ της ασφαλείας. Θα έχουμε και ένα ένταλμα για χάρη με ευκολία. Ζητάμε από τον Πρία μου εξέταση να γίνει, για να μπορεί ο Πάρης τους ελεύθερα να χύνει. Τις γκόμενες στα πέταχτα τις εξετάζεις όλες, μα την Ελένη αργά αργά την ψάχνεις με τις ώρες. Τις βρίσκεις σαν χασί φίλη και υπερμετροπία. Την παίρνουμε για τη συγκρού να γίνει θεραπεία, να γίνει θεραπεία. Και έτσι λοιπόν σαν γρήγορα και δίχως φασαρία, στη Σπάρτη την πηγαίνουμε και λίγη ιστορία. Καλή είναι η ιδέα σου, μα αν μας ανακαλύψει θα μας γαμίσει και τους δυο και μάλιστα με στήσει. Εγώ προτείνω το λοιπόν επίθεση από το στόλο μας, γιατί με την ιδέα σου θα χάσουμε τους κόλους μας. Και δεν το θέλω ούτε εγώ ούτε κανένας άλλος, αφού την γλίτωσα μικρός να γαμηθώ μεγάλος. Αδέλφια κάντε γρήγορα κάθε λεπτό που μπαίνει, ο Πάρης στο κρεβάτι του γαμάει την Ελένη. Φέρτε μου την Ελένη μου κι όποιος το θελήσει. Πολύ ευχαρίστως κάθομαι μετά, ευχαρίστως κάθομαι μετά να με γαμίσει. Ας τα πινελίκια σου κι εμείς δεν τα μασάμε, το ξέρεις δε πολύ καλά πως κόλο γαμάμε. Εμείς τα καταφέρνουμε να μπαλωθεί η ζημιά σου, ψάξε τώρα μονάχο σου να βρεις τη γιατριά σου. Μαζεύτηκε λοιπόν στρατός με δώρατα για σπίδες, στην 3 να μπουκάρουνε και να τα κάνουν βίδες. Την ώρα που πηγαίνανε στα πλοία για να μπουνε, ροδούν τον καλχανά του σπίτι τρέχει και αργούνε. Την κόρη του Αγαμέμνονα ο Δίας τη γουστάρει, με πίκου τη γουστάρει, με πίκου θεϊκό την κάβλα να καλμάρει. Τηλέφωνάει στο χωριό και λέει στην Κλητεμίστρα, ο Δίας την κόρη μας ζητά γρήγορα στα ίσα. Και η Ιφηγένεια έφτασε μετά από 1 ώρα και ζήτησε από δάφνο να την σφάξουν τώρα, γιατί πολύ το γούσταρε ο Δίας να την πάρει, να νιώσουνε τα σκέλια της στο θεϊκό παπάρι. Κι έτσι ουσία έγινε και φύγαν για την 3, σαν αρχηγό τους είχαν του Μενέλα ούτα 3. Καθώς ο Πάρης ξέσκιζε την ωραία Ελένη, μετά το φόρος έρχεται και στο παλάτι μπαίνει. Μας την έπεσαν οι Έλληνες και ερχόνται καυλωμένοι να μας γαμίσουν, γιατί τους πήραμε την Ελένη. Ηχήσανε οι σάλποι και σας στήσανε οι Τρόες, όμως ο Πάρης τίποτε γαμούσε με τις ώρες. Ήρθε το Πρία όμως για να τον απειλήσει, πως άμα δεν σηκωθεί θα τον ευνηχήσει. Κι ο Πάρης δεν σηκώθηκε, άφησε το γαμίσει, στα κάστρα πάνω ανέβηκε τους Έλληνες να στήσει. Κατέβηκαν οι Έλληνες απ' τα μεγάλα πλοία κι ορμήσανε ομαδικώς να πάρουνε την 3. Και παρατάχτηκαν λοιπόν να ξηγηθούν αντρίκια, κι αρχίσανε οι αρχηγοί να ρίχνουν πινελίκια. Πάρει στο κολόπεδο και κέρατο μεγάλο, γουστάρω τη ψολάρα μου στον κόλο σου να βάλω. Ξεφωνημένοι αδερφοί πολέμιστοι της πλάκας, μου το πες σήμερα Ελενιό είσαι έτσι μπουκαρπάχτρας. Αλήθεια Αγαμέμνονα τσαχπίνο γαργαλιάρι, κανένας μέχρι σήμερα δεν γάμισε τον Πάρη. Βλέπεις εκείνο το βουνό που είναι γεμάτο ρύζι, θυμάσαι που σε γάμαγα και μου λέγες μυρίζει. Βλέπεις το κάστρο το ψηλό που αράπης κατεβαίνει, κρατά τον μπούτσο του σφιχτά και σένα περιμένει. Τα πινελίκια πέφτανε μην τα πολυλογούμε, υπάρχουν και ανήλικα και παρεξηγηθούμε. Κι άρχισε η σύγκρουση, ορμήσαν οι φαντάροι, και 15 Έλληνες κυκλώσανε τον Πάρη. Κρατάτε τον πινέ, ανοίχτε του τα πόδια, να τους σκίσω τον πρόκτο για να χωράνε βόδια. Την ώρα εκείνη πίνανε στον Όλυμπο δυο ούζα, και είδανε από ψηλά πως πάνε για παρτούζα. Και πέσαν τότε κεραυνοί και έπεσε σκοτάδι, ακούστηκε και μια φωνή, αφήστε τον Πάρη. Η Αφροδίτη φάνηκε μέσα από τη θολούρα και έριξε στους Έλληνες μια γερή μαστούρα. Κι έτσι ο Πάρης γλίτωσε τον κόλο μη τους σκίσουν, μέσα στο κάστρο κρύφτηκε να μην τον εγαμίσουν.
Γίνανε μάχες αρκετές, περάσαν ζέστες χιόνια. Τίποτε δεν κατάφεραν για άλλα 10 χρόνια. Μπροστά από το κάστρο το ψηλό με τα γερά τα τείχη. Οι Έλληνα τα τείχη, οι Έλληνες καθόντουσαν και βλαστημούν την τύχη. Γάμω την τρέλα μου, γάμω τι θέλω εδώ μαλάκας. Μακριά το σπίτι μου με ένα στρατό της πλάκας. Μενέλα εκολόπεδο, ξέχασε την Ελένη. Γιατί αν κάτσουμε εδώ την έχουμε χεσμένη. Οι τρώες μας δουλεύουνε και πάρτε το χαμπάρι. Τα τείχη αυτά δεν πέφτουνε μασίνα και με φιάρι. Ο σιωπανούργος Οδυσσέφ έχει κι αυτός ασύσει. Κι όσο κι αν σκεφτότανε δεν έβρισκε τη λύση. Αχ Οδυσσέα, έλεγε, είσαι μεγάλος πλάκας. Ποιος του πετού Μενέλα ου να γεννηθεί μαλάκας. Κι έτσι τον πάρει άφησε να τον εκερατώσει. Και στη Ελένη στο μουνί το μπούτσο του να χώσει. Τι φταίω εγώ για όλα αυτά να χάσω την καλή μου. Και 10 χρόνια να τραβάω στην τρία το πουλί μου. Αυτά κι άλλα σκεφτότανε μάτι χωρίς να κλείσει. Και τους θεούς παρακαλεί για να βρει κάποια λύση. Στην τρύπια του σκηνή μια μέρα ήταν εξαπλωμένος. Εχάιδευε το μπούτσο του που ήταν σηκωμένος. Και τα μεγάλα αρχίδια του κρεμόντουσαν με χάρη. Να σου μπροστά του η Αθηνά μας πήδα και κοντάρι. Σηκώνει τη χλαμίδα της, του δείχνει το μουνί της. Σκύβει του λέει σ' αυτή με τη γλυκιά φωνή της. Ο Οδυσσέας το σκέφτηκε το μάσα η ώρα λίγη. Κι είδε πως ήταν δύσκολο πολύ να τα αποφύγει. Της βάζει μια τρικλόποδια, την ξάπλωσε στο χώμα. Κι αυτή πολύ την κάβλα του θα τη γαμούσα ακόμα. Μόνος του πήγε στη δουλειά, σηκώθηκε ξανά. Σκουπίζει τη τζολάρα του και λέει στην Αθηνά. Μωρή πουτάνα στο κανά και τούτο το χατήρι. Ξερνά το κόλπο γρήγορα και σπάσε άισιχτήρι. Το κόλπο του ξεφούρνησε η πρόστιχη Αθηνά. Τα ξέρετε από τον Όμηρο, να μην τα λέω ξανά. Έφτιαξα λόγο ψηλό ύψος 30 μέτρα. Που ήταν όλο ξύλινο και όχι από πέτρα. Μέσα στην κούφια του κοιλιά κρυφτήκανε με ελπίδα. Και κόβανε την κίνηση απ' την κολοτριπίδα. Οι τρώες που στο βάθος τους μαλάκες ήταν όλοι. Εγκρέμισαν τα τείχη τους και μπήκαν μες στην πόλη. Είχε νυχτώσει για καλά κι οι τρώες κουρασμένοι. Στα μάλακα κρεβάτια τους πέσανε ευτυχισμένοι. Μα ξάφνου μέσα στη νυχιά και στο βαθύ σκοτάδι. Ξεχύθηκαν από παντού σαν να ήταν απ' τον Άδη. Υπό Οδυσσέας δύνατα ορμάτε τώρα όλοι. Κι απ' του αλόγου τη κοιλιά ξεχύθηκαν στην πόλη. Με φοβερούς αλάλαγμούς ανάβαν τα δαβιά τους. Ενώ με το άλλο χέρι τους κρατούσαν τα καβιά τους. Μέσα στα σπίτια μπαίνανε της τρίας οι βαρβάροι. Γυναίκες οι άντρες βρίσκανε, τους χώναν το παπάρι. Οι τρώες απ' τον ύπνο τους ξυπνήσαν τρομαγμένοι. Και πότε τον εφάγανε μυστήριο τους μένει. Του κάκου φώναζε ο Οδυσσέας να τους σκοτώσουν όλους. Οι Έλληνες ακράτητοι τους ξέσκιζαν τους κόλους. Και έτσι το πήραν απόφαση πως για να πέσει τρία. Να πέσουν πρώτα έπρεπε και τα δικά τους τρία.